παρακολουθούν χάνουν την εικόνα, την πολύ καλή εικόνα που είχαμε μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Είναι στο έδαφος ο Κβιλιτάια. Και αμέσως γίνεται ανακοίνωση από τα μεγάφωνα του σταδίου. Και για να μην συνεχιστεί και για να μην επαναληφθεί η ρήψη αντικειμένων, δεδομένο παραμένει το γεγονός ότι στο 27ο λεπτό ο Σεπάκ έχει ανοίξει το σκορ για το ΑΠΟΕΛ. Θα το δούμε ξανά εδώ το τέρμα. Κινήθηκε ο Πολυκάρπου στο πρώτο δοκάρι και έκανε την κεφαλιά. Η μπάλα χτύπησε στο δοκάρι και στη συνέχεια ο Σεπάκ δεν άφησε την ευκαιρία να πάει ανεκμετάλλευτη. Με το αριστερό στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, σημειώνοντας το 0-1 και φτάνοντας στα 5 γκολ, παρακαλώ, ο δεξιός οπισθοφύλακας της ομάδας του Σαπίντο. Ενώ εξακολουθεί η παίκτης του Αβέρου Κβιλιτάια, νομίζω να είναι στο έδαφος. Εδώ βλέπετε και την ρήψη των αντικειμένων που ακολούθησε.